Στην κολύμβηση, μια ακόμη εξαιρετική παρουσία για ο ναυτικός όμιλος Χαλκίδας στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Εφήβων Νεανίδων και Παιδών Κορασίδων στη Θεσσαλονίκη. Ο ΝΟΧ κατέκτησε ένα χρυσό και ένα αργυρό μετάλλιο στις κυταλοδρομίες παιδών. Στα 4x100 ελεύθερο πήρε την πρώτη θέση με τους Νικάκη, Μπίλα, Ζωτιάδη και Ρουμπί και στα 4x200 πήρε τη δεύτερη με τους Ονουφρίου, Νικάκη, Παπαδημητρίου και Ρουμπί. Ακόμη ο Στέργιος Μπίλας του ΝΟΧ ανέβηκε 3 φορές στο βάθρο, καθώς κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο στα 100 μέτρα ύπτιο και 2 αργυρά μετάλλια στα 50 μέτρα και στα 200. Φυσικά και είμαι ικανοποιημένος, έκανα ατομικά ρεκόρ, πήρα και αρκετά μετάλλια. Συγκεκριμένα πήρα 2 χρυσά, ένα αργυρό και ένα χάλκινο με ατομικά ρεκόρ. Ήταν κάτι το οποίο περίμενα και πίστεψα σε αυτό. Πήρες και κάποια μόρια σχετικά με το πανεπιστήμιο? Ναι, πήρα και 10% για το πανεπιστήμιο από τη σκητάλη 4x100 ελεύθερο που κατατάγαμε πρώτη. Για το μέλλον τι σχεδιάζεις? Για το μέλλον σχεδιάζω να είμαι εξίσου καλός, να βελτιώσω τα ατομικά μου ρεκόρ, καθώς και να βρεθώ σε μια διεθνής διοργάνωση. Νίκο, στο Πανελλήνιο έτρεξες στη σκηταλοδρομία, πήρατε τη δεύτερη θέση, είσαι ικανοποιημένος? Είμαι απόλυτα ικανοποιημένος. Ήταν ο αρχικός μας στόχος, δηλαδή από την αρχή της χρονιάς είχαμε ως στόχο να πάρουμε ένα μετάλλιο σκητάλη που θα το συνδυάζουμε αυτό με τα μόρια για την εισαγωγή μας στο πανεπιστήμιο. Ήμουν πολύ ευχαριστημένος. Πέτυχες το στόχο σου και βέβαια σχεδιάζεις και ακόμα περισσότερα πράγματα για τη συνέχεια, έτσι? Εννοείται. Του χρόνου με περισσότερη δουλειά προσπαθήσουμε να κάνουμε ακόμα περισσότερα πράγματα. Δημήτρη, έτρεξες στο Πανελλήνιο και στη σκηταλοδρομία αλλά και στο δικό σου αγώνισμα. Είσαι ικανοποιημένος? Ικανοποιημένος, πέτυχα το στόχο μου. Κατέβηκα από τα 200 κάτω από το 2 λεπτά και πήραμε και το χρυσό στα 4x100 ελεύθερο. Έχεις πετύχει και στόχο σχετικά με το πανεπιστήμιο? Ναι, πήρα το 10% από τα μόρια που μας δίνονται, δηλαδή το μεγαλύτερο ποσοστό και είμαι ευχαριστημένος. Παναγιώτη, τις εντυπώσεις από το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα? Ήταν οι καλύτερες, ένα πρωτάθλημα με υψηλό ανταγωνισμό, καλύτερες προϋποθέσεις, είχαμε δουλέψει σκληρά και όλα πήγαν με το πολύ καλά. Για το μέλλον υπάρχει κάτι στα σχέδιά σου? Ναι, θα συνεχίσουμε ακόμα περισσότερο και θα δουλέψουμε ακόμα περισσότερο. Και φυσικά στοχεύεις κάποια στιγμή και το βάθρο, έτσι? Ναι, πάντα. Η παρουσία μας συνολικά ήταν πάρα πολύ καλή, περισσότερο καλή από ό,τι περίμενα. Ο ανταγωνισμός και συναγωνισμός σε αυτό το πρωτάθλημα για πρώτη φορά ήταν τόσο πολύ υψηλός. Πρέπει να σας πω ότι συμμετείχαν συνολικά 2.000 αθλητές, δεν έχει ξαναγίνει αυτό στην ιστορία της ελληνικής κολύμβησης. Αλλά εκτός του αριθμού των αθλητών, το επίπεδο ήταν αυτό που έκανε εντύπωση στο φετινό Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Και βέβαια και τα σωματεία που πήραν μέρος ήταν πάρα πολλά, έτσι? Ναι, ήταν πάρα πολλά. Συμμετείχαν κοντά στα 180 σωματεία, εκ των οποίων βαθμολογήθηκαν τα 88 και θα πρέπει να σας πω ότι στην κατηγορία παιδών καταλάβαμε τη 10η συνολικά θέση, πάρα πολύ καλή θέση για επαρχιακή ομάδα και πρώτη επαρχιακή. Τι χρειάζεται για να συνεχίσει ο ΝΟΧ να είναι πρωταγωνιστής στην κολύμβηση? Πρέπει να είναι να μην τον εμποδίζουν, να μην του βάζουν εμπόδια σε κάτι που θέλουμε να κάνουμε κάτι καινούριο για τα παιδιά μας, είτε να τα πάμε σε κάμπ είτε οπουδήποτε, να μην βρίσκουμε αντιπάλους και στην πισίνα μέσα βέβαια, έτσι. Έχουμε δεχτεί ένα χαράτσι, πληρώνουμε την πισίνα, τις διαδρομές μας. Είναι ο μοναδικός σύλλογος, μάλλον η μοναδική πόλη που χρεώνει τις διαδρομές τέτοιο κοστολόγιο. Εμείς δεν έχουμε άλλους χορηγούς, έχουμε μόνο τους γονείς. Δεν φτάνουν το χειμώνα τα λεφτά, τα έσοδα που παίρνουμε από τους γονείς, ούτε για τους προπονητές να πληρώνουμε. Και επιβάλλουν και το χαράτσι το επιπλέον, που εμείς δεν θέλουμε να το επιβάλλουμε στα παιδιά μας, γιατί αυτό κανονικά πρέπει να πάει κατά κεφαλή. Έτσι, να πάει στον αθλητή 10-20 ευρώ. Εμείς όμως δεν το κάνουμε αυτό και επιμεριζόμαστε τη ζημιά όλοι. Με αποτέλεσμα να έχουμε την κρίνια ότι δεν έχουμε λεφτά, δεν είναι ακριβά, δηλαδή μια κρίνια που δεν ευθυνόμαστε εμείς, ευθύνονται κάποιοι άλλοι. Οπότε ζητάτε μια κατανόηση για να μπορέσει και ο ΝΟΧ να λειτουργεί? Μια κατανόηση γιατί παλιότερα η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού έπαιρνε τις καταστάσεις με τις βαθμολογίες των αθλητών και έστελνε στο Δήμο αντίστοιχα και έλεγε ο ΝΟΧ έχει 80 βαθμούς. Θα πάρει 4-5 διαδρομές, όσο το αντιστοιχούν. Οι πρωταθλητές μας έπρεπε να κολυμπάνε σε δωρεάν διαδρομές, γιατί οι πρωταθλητές μας δεν πληρώνουν. Καταλάβατε. Ο γονιός πληρώνει από τη στιγμή που δεν πληρώνουν οι πρωταθλητές μας. Θέλουμε λοιπόν και μια διαδρομή που να είναι δωρεάν. Θέλω να δώσω τα στραγμά μου σε ευχαριστήρια
τόσο στον Νόχο όσο και στα παιδιά που με τόση μεγάλη προσπάθεια που κάνουν ώστε να διαφημίζουν με την προσπάθειά τους και το Δήμο Χαλκιδίων, τον Νικάκη, το Ρουμπί, τον Μπίλα και όλα αυτά τα παιδιά που καθημερινά αγωνίζονται. Ξέρετε, το κολυμβητήριο της Χαλκίδος είναι από τα ελάχιστα περιφερειακά που λειτουργούν. Όλα έχουν κλείσει, είτε είναι στη Λιβαδιά είτε είναι οπουδήποτε αλλού. Ο Βόλος είχε 3, χρησιμοποιεί 1 και σε άλλες περιοχές έχουν, γιατί έχουν ένα πολύ υψηλό κόστος. Το κόστος συντήρησης του κολυμβητηρίου στη Χαλκίδα στοιχίζει 420.000 ευρώ το χρόνο. Αντιλαμβάνεστε σε ποιες εποχές βρισκόμαστε και τι σημαίνει. Και ενώ είχα εισηγήσεις να κλείσει, γιατί δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε, όμως έκοψα από άλλες δραστηριότητες για να ενισχύσουμε αυτή τη δράση, η οποία, ας πούμε, στην οποία περίπου 420 οικογένειες, παιδιά έχουν δώσει τον εαυτό τους για να αθληθούν. Όμως είπαμε από αυτές τις 420.000 να υπάρχει μια μικρή συμμετοχή. Υπάρχουν μέσα στο κολυμβητήριο 3 σύλλογοι. Οι 2 σύλλογοι έχουν συμφωνήσει στις διαδρομές, ο ΑΚΟ και ο Εγωικός, και πληρώνουν κανονικά. Ο μόνος που δεν πληρώνει, δεν ξέρω γιατί, μια μικρή συμμετοχή σας λέω, εισπράττουν 35 ευρώ για το κάθε παιδί. Ναι. Δηλαδή εισπράττουν περίπου 9 με 10.000 το μήνα. Ναι. Και του ζητάει ο Δήμος, επειδή πληρώνει 1.000 ευρώ την ημέρα πετρέλαιο, συν όλα τα άλλα και τα έξοδα, σας λέω ξεπερνάει τις 420-450.000 ευρώ το χρόνο, ναι, να έχουν μια συμμετοχή. Δηλαδή να εισπράττει ο Δήμος έστω 30.000 το χρόνο έναντι των 350 που στοιχίζει. Μάλιστα. Όλοι το κατανοούν, συμφώνησε και ο ΝΟΧ και οι πάντες, ναι, αλλά δεν θέλουν να πληρώσουν. Μάλιστα. Αυτό θεωρώ, και αυτό ήταν η αιτία που και ο ίδιος ο πρόεδρος που είχε συμφωνήσει, ο κύριος Θανασιάδης, πρόσφατα παραιτήθηκε.